Γεια σας φίλοι μου, είμαι ο Κώστας Μαδούρος και σήμερα θα σας παρουσιάσω το μεγάλο καταδυτικό σάκο της εταιρείας Ξηφίας χωρητικότητας 80 λίτρων. Συμπτωματικά ο σάκος που θα σας παρουσιάσω τώρα είναι ο δικός μου που μόλις αγόρασα, γιατί ο προηγούμενος χάλασε μετά από πολλά χρόνια, οπότε θα τον δούμε μαζί πώς είναι. Για να δούμε. Να ανοίγουμε, βγάζουμε τα χαρτιά. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι. Είναι αρκετά μεγάλος. Και πάμε να δούμε τι έχουμε. Λοιπόν, ας πάμε από τους σημάντες. Λοιπόν, στους σημάντες θα δούμε ότι καταρχάς είναι ρυθμιζόμενοι, όπως και πρέπει να είναι, για να τους κρατάμε και σαν χειρολαβή, αλλά και πιθανόν να τους βάλουμε στον ώμο άμα χρειαστεί να περπατήσουμε κάποιο μονοπάτι. Έχει εδώ πέρα το scratch, το οποίο κλείνουμε και το μεταφέρουμε. Ωραία. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι είναι αυτά τα πλαστικά που συνδέουν τους σημάντες, είναι αρκετά χοντρά και από σκληρό πλαστικό. Ωραία, τι άλλο. Λοιπόν, παρατηρούμε εδώ πέρα ότι υπάρχει η μάντα στήριξης, ο οποίος διατρέχει από κάτω το σάκο και αυτό προσδίδει μια σταθερότητα όταν θα κουβαλάμε πράγματα βαριά, για να μην σκιστεί εδώ η κόλληση. Ωραία, εξωτερικά έχουμε εδώ, από ό,τι βλέπω, χειρολαβή και άλλη μία από εδώ. Ωραία, στιβαρή, πιάνει καλά δηλαδή, είναι για 2 άτομα, ό,τι πρέπει. Ωραία, το βλέπουμε εδώ πέρα. Και αυτό που παρατηρούμε αμέσως είναι η τάπα αποστράγγισης. Δηλαδή, για ποιο λόγο το έχει αυτό. Άμα έχει μέσα ο σάκος μας νερά, από τις στολές ή από οτιδήποτε, ανοίγουμε την τάπα, πέφτουν τα νερά και μετά το ξανακλείνουμε. Επίσης, εξυπηρετεί και σαν μπανιέρα. Δηλαδή, βάζω μέσα στολές, γάντια, καλτσάκια, ό,τι θέλω να πλύνω, κλείνω την τάπα, το γεμίζω με νερό και τα ξεπλένω εκεί μέσα. Είναι στεγανός ο σάκος, έχουμε πει, είναι 100% στεγανός, οπότε μπορούμε να το κάνουμε και έτσι. Βλέπουμε εδώ πέρα, αυτό θα πρέπει η τάπα να μπαίνει και να βγαίνει με κάποια σχετική δυσκολία πάντα, γιατί μετά από καιρό αυτά ψιλομαλακώνουν, να το πούμε, και θα ανοίγουν. Οπότε καλύτερα είναι λίγο σκληρό στο να μπει. Ωραία. Τώρα έκλεισε για τα καλά. Ωραία. Και πάμε να δούμε το ενδότερο. Πάμε να ανοίξουμε. Λοιπόν, έχουμε ένα κλείσιμο εδώ πέρα, για να μην πέφτουν, ας πούμε, ότι βρέχει. Ωραία. Μην κάνει μέσα λακκούβα και γεμίζει νερά. Είναι κλειστό από εδώ. Είναι ξανά κλειστό από κάτω. Και ανοίγοντας το, εμφανίζονται τα φερμουάρ, τα οποία είναι χοντρά, είναι καλής ποιότητας και κατασκευής από ό,τι βλέπω, και ανοίγει ο σάκος μας.
Λοιπόν, εδώ μπορούμε να δούμε μέσα το υλικό, όσο μπορούμε να το δούμε, το οποίο είναι αδιάβροχο, είναι στεγανό. Φυσικά προσέχουμε εννοείται να μην βάλουμε μέσα αντικείμενα όπως ξελεπιαστήρια ή ακόμα και τη σακούλα με τα ψάρια, με τα αγκάθια, το προσέχουμε λιγάκι γι' αυτό. Σαν πάτος είναι χοντρός, έχει καλό πάχος, δεν είναι φλούδα δηλαδή να τρυπήσει με το παραμικρό. Ωραία. Και αν έχετε δει το βιντεάκι μου που παρουσιάζω τον 60 λίτρο σάκο της εταιρείας, θα είδατε ότι χωράει ένα πλήρη εξοπλισμό και με το παραπάνω. Αυτός εδώ θα σας χωρέσει, βάλτε ό,τι θέλετε. Δηλαδή δεν υπάρχει περιορισμός, είναι 80 λίτρα, είναι πέρα αρκετός για να χωρέσει τα πάντα και νομίζω ότι δεν θα χρειαστεί ποτέ κάτι περισσότερο από αυτό. Λοιπόν, αυτός ήταν ο σάκος της εταιρείας ο Μεγάλος. Άμα θέλετε μπείτε να δείτε και το άλλο βιντεάκι με το μικρότερο σάκο, θα υπάρχει σε κάρτα στο τέλος. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο αυτό. Κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου για να δείτε περισσότερα βίντεο και γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποιο θέλετε να είναι το επόμενο προϊόν που θα παρουσιάσω. Ευχαριστώ πολύ.